Ο Έντσο Αράντες do Nascimento, γνωστός ως Πελέ, γεννήθηκε στις 23 Οκτωβρίου 1940 στην πόλη Τρες Κορασόες της Βραζιλίας και είναι πρώην διεθνής ποδοσφαιριστής. Θεωρείται ως ο καλύτερος ποδοσφαιριστής του 20ου αιώνα από τη Διεθνή Ομοσπονδία Ιστορίας και Στατιστικής Ποδοσφαίρου. Γνωστός και ως ο βασιλιάς του ποδοσφαίρου. Κατέχει τους τίτλους ποδοσφαιριστής του αιώνα από τη FIFA, αθλητής του αιώνα από την Ολυμπιακή Επιτροπή και είναι μέλος του ποδοσφαιρικού Hall of Fame. Το 1999 εξελέγει ποδοσφαιριστής του αιώνα μετά από ψηφοφορία των 30 από τους 34 νικητές της χρυσής μπάλας του περιοδικού France Football. Παρά τις πιέσεις που ασκούσαν οι μεγάλοι σύλλογοι της Ευρώπης για να τον αποκτήσουν, ο Πελέ παρέμεινε στη Σάντος 17 χρόνια λόγω της μεγάλης του αγάπης για την ομάδα, αλλά και λόγω της πίεσης που ασκούσε η κυβέρνηση της χώρας, η οποία εξ ονόματος Προέδρου τον θεωρούσε εθνικό θησαυρό. Ο Πελέ έπαιζε σαν δεύτερος επιθετικός. Ο Έντσο Αράντες do Nascimento γεννήθηκε στις 23 Οκτωβρίου του 1940 στην πόλη Τρες Κορασόες της Βραζιλίας. Πρέπει να τονίσουμε πως είναι ο άνθρωπος που οδήγησε την Βραζιλία στην κατάκτηση του πρώτου Μουντιάλ, το 1958. Η τεχνική κατάρτιση και η αθλητικότητά του έχουν επενδυθεί παγκοσμίως και κατά τη διάρκεια της καριέρας του ήταν γνωστός για την άριστη τρίπλα και πάσα του, την εξαιρετική του ικανότητα στο ψηλό παιχνίδι, τη δημιουργικότητά του αλλά και την μεγάλη του εύθυνση στο σκοράρισμα. Στα 15 του, το 1956, έκανε τον ντεπούτο του με τη Σάντος του Σάο Πάολο σε φιλικό αγώνα με την Κορίνθιας, σκοράροντας μια φορά. 2 τίτλοι πρώτου σκόρερ με τη Σάντος με 36 και 53 γκολ αντίστοιχα συμπλήρωσαν τις 2 επόμενες χρονιές. Το 1957 ήταν πλέον βασικός στην ομάδα και πρώτος σκόρερ του πρωταθλήματος και διεθνής με την εθνική Βραζιλίας μόλις 16 ετών. Το 1969 ο Πελέ εναντίον της Βάσκο Ντεγκάμα στο Μαρακανά σκόραρε με πέναλτι και έφτασε στα 1000 γκολ συνολικά στην καριέρα του, κάτι που σήμερα είναι ακατόρθωτο. Ο τελικός του απολογισμός είναι 1283 γκολ σε όλη την καριέρα του. Το 1975 και αφού είχε ήδη αποσυρθεί για 2 χρόνια από το ποδόσφαιρο, ο Πελέ επιστρέφει στα γήπεδα με την Κόσμος της Νέας Υόρκης. Τον τρίτο χρόνο που έπαιζε στην ομάδα Κόσμος, κατέκτησε το πρωτάθλημα έχοντας γίνει ο μεγαλύτερος πρεσβευτής του ποδοσφαίρου στις ΗΠΑ. Αποσύρθηκε στο τέλος της ίδιας χρονιάς με έναν αγώνα στο στάδιο των Giants, παίζοντας ένα ημίχρονο με τη Σάντος και ένα με την ομάδα του Κόσμος. Ο Πελέ αγωνίστηκε με την εθνική Βραζιλίας για πρώτη φορά το 1957, στα 16 του, σκοράροντας ενάντια στη μεγάλη αντίπαλο της χώρας του, Εθνική Αργεντινής. Ο ομοσπονδιακός τεχνικός Σίλβιο Πριλίλο τον κάλεσε για τους 2 αγώνες με την Αργεντινή και για το κύπελο Ρόκα. Στις 7 Ιουλίου του 1957 μπήκε αλλαγή στα μισά του δεύτερου ημιχρόνου, παίρνοντας το βάφτισμα του πυρός. Πέτυχε γκολ. Η Αργεντινή όμως νίκησε 2-1. Στη ρεβάνη ήταν πια βασικός και σημείωσε και πάλι γκολ. Το ένα από τα 2 της νίκης της Βραζιλίας, που πήρε το κύπελο με καλύτερη διαφορά τερμάτων. Σε 2 αγώνες ο Πελέ είχε σημειώσει τα 2 από τα 3 γκολ της εθνικής και μπορούσε να υποστηρίξει ότι είχε σπρώξει το τρόπαιο στα χέρια των συμπατριωτών του. Το 1958, σε ηλικία 17 ετών, κατέκτησε το παγκόσμιο κύπελο στη Σουηδία, σκοράροντας 6 φορές. Το 1962, στο παγκόσμιο κύπελο της Χιλής, τραυματίστηκε στον αγώνα με την Τσεχοσλοβακία και αποχώρησε χωρίς όμως να ακουστήσει η απουσία του, μιας και ο Γκαρίντζα βοήθησε να κατακτήσει το τρόπαιο η Βραζιλία. Το 1966, στο παγκόσμιο κύπελο της Αγγλίας, ο Πελέ σκόραρε στο τρίτο συνεχόμενο Μουντιάλ, όμως έπεσε θύμα τραυματισμού στο μάτς με την Πορτογαλία, μιας και το Μουντιάλ αυτό ήταν ένα από τα πιο βία. Η απουσία του αυτή τη φορά κόστησε στη Βραζιλία που αποκλείστηκε. Το 1970, στο παγκόσμιο κύπελο του Μεξικού, το καλύτερο σύμφωνα με τους αθλητικογράφους, ο Πελέ μαζί με τους Τριβελίνο, Ζαϊρζίνιο, Ζέρσον, Τοστάο, Κάρλος Αλμπέρτο, Κλοντοάλντο σχημάτισαν μια από τις καλύτερες ομάδες που έχουν παίξει ποδόσφαιρο. Κερδίζοντας τον τελικό την Ιταλία 4-1, η Βραζιλία κατέκτησε το τρόπαιο Ζιλ Ριμέ για τρίτη φορά και το κράτησε για πάντα στην τροπεθήκη της. Ο Πελέ συμμετείχε και στα 3 κερδισμένα Μουντιάλ και παραμένει έως σήμερα ο μόνος που έχει κατακτήσει Μουντιάλ 3 φορές από ποδοσφαιριστής. Το 1971, εναντίον της Εθνικής Ιουγκοσλαβίας, ο Πελέ έδωσε τον τελευταίο του αγώνα με τη Βραζιλία στο Ρίο. Με την Εθνική αγωνίστηκε 92 φορές, σκόραρε τις 77, έχοντας 68 νίκες, 14 ισοπαλίες και 11 ήττες. Παίζοντας μαζί Πελέ και Γκαρίντζα, η Βραζιλία δεν γνώρισε ποτέ την ήττα. Οι προσωπικές του διακρίσεις: ήταν αθλητής του αιώνα, ποδοσφαιριστής του αιώνα, ποδοσφαιριστής του αιώνα από τη Διεθνή Ομοσπονδία Ιστορίας, ποδοσφαιριστής του αιώνα στη Νότια Αμερική, ποδοσφαιριστής του αιώνα σε ψηφοφορία αναγνωστών του περιοδικού World Soccer, υπότης της Βρετανικής Αυτοκρατορίας, αθλητής του αιώνα από το Reuters. Το περιοδικό Time τον ανακήρυξε ένα από τους 100 πιο σημαντικούς ανθρώπους του 20ου αιώνα, ενώ η Διεθνής Ολυμπιακή Επιτροπή τον ανακήρυξε αθλητή του αιώνα. Αυτός ήταν ο ένας και μοναδικός Πελέ, ο βασιλιάς της μπάλας.